Μαρούσι City. Η καλοκαιρινή γιορτή των παιδικών και βρεφονηπιακών σταθμών του Δήμου Αμαρουσίου θα πραγματοποιηθεί την Παρασκευή 19 Ιουνίου στις 7 η ώρα στο Arena Soccer Club, με πρόσκληση του Δημάρχου Θεόδωρου Αμπατζόγλου και του Αντιδημάρχου Δημήτρη Σμυρνή για τον εορτασμό της λήξης της σχολικής χρονιάς. Το τρίτο Family Sports και Fun πραγματοποιήθηκε την Κυριακή 14 Ιουνίου 2026 στο Πάρκο Αγίου Θωμά, προσκαλώντας οικογένειες σε μια μεγάλη γιορτή αθλητισμού και ψυχαγωγίας με πλήθος δραστηριοτήτων, παιχνίδι, μουσική και δημιουργικές δράσεις με ελεύθερη συμμετοχή για όλους. Ο Δήμος Αμαρουσίου ενημερώνει ότι ο καθαρισμός οικοπαίδων για την αντιπυρική περίοδο είναι υποχρεωτικός, με παράταση έως 22 Ιουνίου και συντήρηση έως 31 Οκτωβρίου. Απαιτείται δήλωση στο Μητρό, ενώ η μη συμμόρφωση επιφέρει πρόστιμα. Υπάρχει δυνατότητα καθαρισμού από τον Δήμο με σχετικό κόστος. Μαρούσι City.